τηλέφωνο, πάρε τηλέφωνο για πάω. Δεν τρέπεται λίγο τι λέω εγώ. Πάει όλη χαρά. Δεν πάει όλη χαρά. Αλλά μένει. Αφού δεν σας πάρω τηλέφωνο, τώρα μας πάρω τηλέφωνο. Μείνετε να ρωτήσω μετά ο Πέτρος. Με ποιο δικαίωμα πήρε του παιδιού το τηλέφωνο γιατί μάλιστα και όλα τα τηλέφωνα. Με ποιο δικαίωμα. Άσε ρε παιδιά, το είδα που τα έγραφε. Το είδα που τα κοίτατε, άσε ρε, εντάξει, έτσι το έκανε, ναι. Αφού την πήρε τηλέφωνο, αυτό το έκανε. Αφού εσύ πήρε το τηλέφωνο και πήγες με τα μάτια και δεν τα έγραφε. Τα έγραφε. Αχ, μαλακίες τώρα, ήμουν έτσι με ένα μαλακίες. Να ρωτήσω τώρα συγγνώμη, εντάξει, τώρα να γίνει. Μόνο του πήρε το τηλέφωνο του κινητό μου και μου λέει τι κάνει κατσίκα και τι κάτι πού έλεγε. Λοιπόν, την πλάκα αλλού, εντάξει. Εγώ δεν είμαι για... Εντάξει, πρέπει να καταλάβω να ασχοληθείς.